Έχουμε μαζί μας εδώ στο στούντιο τον πρόεδρο των καταναλωτών, τον κύριο Μουντάκη Βασίλη. Καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Μουντάκη. Καλημέρα στις κυρίες μου, καλημέρα στους τηλεθεατές μας, καλημέρα σε όλους. Πολύ μεγάλη ακρίβεια, κύριε Μουντάκη. Ναι. Να κάνω μια εισαγωγή. Να κάνουμε μια εισαγωγή σχετικά με τη χθεσινή εκδήλωση, γιατί πραγματικά όλα αυτά που είδαμε και αυτό που μας παρουσιάζεται είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και δείχνει φυσικά και την εκτίμηση των πολιτών, έτσι, ναι. Το πώς κινείται η αγορά και πού πάμε τέλος πάντων. Έτσι ακριβώς. Επειδή λοιπόν όλα αυτά τα οποία συζητάει ο κόσμος, θέλαμε πραγματικά να τα αποτυπώσουμε σε μια έρευνα. Γι' αυτό λοιπόν ευχαριστούμε το Επαγγελματικό Επιμελητήριο της Αθήνας, που τυχαίνει να είμαι πρόεδρος της Επιτροπής Καταναλωτών. Οπότε, κατά παραγγελία λοιπόν του Επιμελητηρίου της Αθήνας, έγινε μια έρευνα 5 με 15 του Δεκέμβρη. Σε ολόκληρη την Αττική. Η έρευνα λοιπόν αυτή έδειξε πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία, τα οποία θα τα αναλύσουμε όσο ο χρόνος μας παίρνει. Έδειξε την οικονομική κατάσταση του κόσμου, ότι το 72% είναι σε χειρότερη κατάσταση τα τελευταία 2 χρόνια και ένα 18% παράμειναν ίδια. Έδειξε πώς αντιμετωπίζει ο κόσμος και πώς βλέπει ο κόσμος τις ασφάλειες, πώς βλέπει τις τράπεζες, ποια είναι η άποψή του για την εποπτεία, και όλα αυτά είναι σημαντικά εργαλεία τα οποία τα χρειαζόμαστε για να δούμε πώς οι προτάσεις που θα κάνουμε προς την πολιτεία να είναι τεκμηριωμένες, ώστε να μπορεί να βελτιωθεί λίγο η κατάσταση. Θα ήθελα λοιπόν με την δική σας την άνεση να πάμε σε μια κάρτα σημαντική, να δείξουμε λοιπόν και να βλέπουμε και θα πρέπει να βγάλουμε τη φάσα, παιδιά, και να ξεκινήσουμε τις κάρτες από την αρχή για να ενημερώσουμε τον κόσμο, να μας εξηγήσει και ο κύριος Μουντάκης τι ακριβώς βλέπουμε. Όπως θα τις βλέπουμε, θα τις εξηγούμε. Γιατί πρέπει να βλέπουμε και τα ποσοστά που έχουν σημασία. Βλέπουμε λοιπόν εδώ. Να πιάσουμε την αρχή, αυτή είναι η πρώτη. Αυτή είναι η κάρτα. Έχουμε πάρα πολλές, θα δείξουμε λοιπόν τις πιο σημαντικές. Πόσο έχει επηρεαστεί το νοικοκυριό από την ακρίβεια. Βλέπουμε λοιπόν ότι το 50% πολύ και το 36% αρκετά. Δηλαδή βλέπουμε ότι το 86,4% έχουν επηρεαστεί από την ακρίβεια. Άρα σχεδόν οι 9 στους 10. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Προχωρήσουμε, παιδιά, για να δούμε, να δούμε και τη δεύτερη κάρτα. Λοιπόν, έχει αναγκαστεί λοιπόν ο κόσμος με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν να κόψει δαπάνες. Βλέπουμε λοιπόν ότι 8 στους 10 έχουν κόψει ή έχουν μειώσει σημαντικές δαπάνες. Και αν θα πάμε στην επόμενη κάρτα, θέλω να τις τρέξουμε γρήγορα για να κάνουμε και το σχολιασμό στο τέλος. Εάν θα πάμε και στην επόμενη κάρτα, θα δούμε ότι τα τελευταία χρόνια λοιπόν βλέπουμε ότι έχει χειροτερέψει η κατάσταση της οικονομίας, άρα των οικονομικών του. Αυτό το ζούμε, και μάλιστα να ξαναθυμίσω ότι η έρευνα αυτή αφορά όλη την Αττική, δηλαδή και τα βόρεια και τα νότια προάστια και τη δυτική κτλ. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα, το οποίο το ζούμε κάθε μέρα. Και αν θα πάμε στην επόμενη κάρτα, θα τις τρέξουμε έτσι λίγο. Ναι. Βλέπουμε λοιπόν γιατί συμβαίνει αυτό. Από ό,τι λένε οι καταναλωτές, βλέπουν ότι έχουν δημιουργηθεί φαινόμενα ολιγοπολίου ή καρτέλ σε διάφορους κλάδους. Βλέπουμε λοιπόν στα τρόφιμα το 71,6%, βλέπουμε στα καύσιμα, βλέπουμε στις τράπεζες, βλέπουμε στην ενέργεια, στις τηλεπικοινωνίες και στις ασφάλειες. Τα ποσοστά δείχνουν πραγματικά την κατάσταση την οποία επικρατεί στην αγορά. Άρα εδώ λοιπόν πρέπει να σταθούμε και να δούμε ποιος είναι και ο ρόλος της εποπτείας, γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί αν δεν λυθούν αυτού του είδους τα προβλήματα, έτσι, δεν μπορούμε πραγματικά να μιλάμε για ένα καλύτερο αύριο. Και πάμε στη σημαντικότερη κάρτα, έτσι, για να δούμε γιατί συμβαίνει αυτό. Από ό,τι δηλώνουν οι καταναλωτές και οι ερωτώμενοι, πιστεύετε ότι οι ελεκτικές αρχές ελέγχουν πλήρως την αγορά. Εδώ λοιπόν δείτε τα ποσοστά, το 68%, αν βλέπουμε και καλά, λένε όχι, και πολύ μικρός έλεγχος στην αγορά μιλάει για ένα 20%. Δηλαδή πάλι βλέπουμε οι 9 στους 10 πιστεύουν ότι δεν ελέγχεται επαρκώς η αγορά. Ανεξάρτητα από τι δηλώνουν. Μιλάμε ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη δυσπιστία από την πλευρά των πολιτών προς τους κρατικούς ελεγχούς οργανισμούς. Βέβαια, αυτό είναι σημαντικό. Έτσι, γιατί όταν δεν ελέγχει την αγορά, υπάρχει μια συνδοσία, όταν δημιουργείται λιγοπόλια, μονοπόλια και όλα αυτά, δημιουργείται πρόβλημα. Το οποίο θα συνδυαστεί βέβαια και με την οικονομική του κατάσταση, γιατί οι μισθοί παραμένουν ή ελαφρά. Και όλα τα προϊόντα ανεβαίνουν και μάλιστα δυσανάλογα, οπότε αυτό δημιουργεί πρόβλημα. Μα είναι και τεράστιο το ποσοστό που αφορά τα τρόφιμα. Έτσι ακριβώς. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Πόσο ικανοποιημένοι λοιπόν είστε, λέει, από τις υπηρεσίες της τράπεζας.
Λίγο λέει το 27%. Καθόλου λέει το 15%. Αμέσως βλέπουμε το 40% είναι λίγο ή καθόλου. Και ένα 45% μιλάει για είναι αρκετά ικανοποιημένοι. Πιθανόν αυτοί οι άνθρωποι να μην έχουν δάνεια, να είναι απλούς καταθέτες. Οπότε όταν είναι απλούς καταθέτες. Λίγο τι εννοούμε όταν λέμε υπηρεσίες της τράπεζας. Οι υπηρεσίες της τράπεζας, όλες οι υπηρεσίες είναι από μια κατάθεση, να έχεις banking, μια κάρτα, μια ασφάλιση και ότι ένα στεγαστικό δάνειο, όλα αυτά. Όλες οι υπηρεσίες που είναι τράπεζα. Θα δούμε την επόμενη. Μπορούμε να συνεχίσουμε να δούμε και την επόμενη. Όταν αγοράσετε ασφαλιστικό προϊόν από την τράπεζα, η ενημέρωση που λάβατε για τους όρους της καλύψης και τις εξαιρέσεις ήταν κυρίως προφορική, δεν είναι περισσότερη. Πολύ λίγοι έλαβαν κάποια χαρτιά, τα οποία όμως βασίστηκαν στην προσωπική επαφή και λίγοι ήταν αυτοί οι οποίοι πραγματικά τους έγινε σωστή ενημέρωση. Και το λέμε αυτό γιατί πρέπει να σταθούμε και θα το εξηγήσουμε και στη συνέχεια πόσο σημαντικό είναι όταν κάνει κάποιος μια ασφάλιση να ενημερώνεται σωστά, έτσι προβλέπει η νομοθεσία, να ενημερώνεται, να του εξηγούν και να επιλέγει σωστά. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει αναλυτικά το χαρτί με το τι προσφέρουν, τι ζητάνε. Ακούστε, όλοι μας έχουμε επαφή με τις τράπεζες. Όταν λοιπόν πας να κάνεις μια συναλλαγή ή μια ασφάλιση, σου λένε κάποια γενικά πράγματα και σου λένε υπέγραψε εδώ. Και σε κάποια επόμενη κάρτα θα δούμε ότι πολλές φορές σου λένε ότι είναι και υποχρεωτική η ασφάλιση στην τράπεζα, την οποία τη δούμε ίσως σε κάποια άλλη κάρτα και θα επανέλθουμε σε αυτό γιατί είναι σημαντικό να σταθούμε στις τράπεζες. Πώς επιλέξετε να ασφαλιστείτε. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του ασφαλιστικού διαμεσολαβητή. Βλέπουμε λοιπόν ότι αν θυμάμαι καλά, είναι το 78%. Όχι, συγγνώμη. Το 38% επιλέγουν μέσω ασφαλιστή να ασφαλιστούν. Το 39,2% είναι για μια άλλη κάρτα. Είναι μέσω ασφάλισης από σύμβουλο. Ναι, από σύμβουλο. Μέσω από γνωστό είναι ένα αντίστοιχο ποσοστό. Την τιμή την επιλέγει το 24% για να αγοράσει μια ασφάλιση, την κάλυψη κατά 20% και τη φήμη της εταιρείας κατά ένα 18%. Και την online σύγκριση ένα 14%. Βλέπουμε λοιπόν ότι πόσο σημαντικός. Υποχρέωσε η τράπεζα, αυτό που είπατε και εσείς πριν, είναι το 8,2%. Ναι, και θα πάμε παρακάτω να δείτε πόσο σημαντικό είναι αυτό το 8 γίνεται 36 και θα το εξηγήσουμε παρακάτω. Άρα σημαντικό εδώ είναι ότι όταν κάποιος επιλέγει να ασφαλιστεί ή θα πάει στην γνωστό του ασφαλιστή που τον εμπιστεύεται ή μέσω σύσταση πάλι σε κάποιον ασφαλιστή και λιγότεροι θα επιλέξουν την τιμή. Δηλαδή, γιατί η ασφάλιση είναι υπηρεσία και πρέπει πραγματικά να μην επιλέγεις βάσει της τιμής, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα πράγματα, οι όροι, οι εξαιρέσεις, οι ειδικοί όροι. Αυτό που καταλαβαίνουμε βέβαια είναι ότι για να ασφαλιστεί κάποιος χρειάζεται εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνη, διαφάνεια. Έτσι ακριβώς. Χρειάζεται εμπιστοσύνη, χρειάζεται να έχει παιδεία, χρειάζονται πάρα πολλά πράγματα, σοβαρή υποπτία και πάρα πολλά σημαντικά για να επιλέξει να ασφαλιστεί κάποιος. Μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη κάρτα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν υπάρχει κάτι σημαντικό που μιλάτε για εμπιστοσύνη και διαφάνεια που λέμε εμείς. Λέμε στο ένα ερώτημα, γνωρίζετε τι είναι η χρέωση δικαίωμα συμβολέου στα ασφαλιστήρια συμβόλαια ή όχι. Καλό λοιπόν όλους τους τηλεθεατές μας και εσάς να δείτε στα συμβόλαια υπάρχει, σχεδόν σε όλο το συμβόλαιο, υπάρχει το δικαίωμα συμβολέου. Το δικαίωμα συμβολέου λοιπόν στο ερώτημα τι είναι, βλέπετε λοιπόν το ποσοστό οι 9 στους 10 δεν γνωρίζουν τι είναι. Στην ουσία μόνο ένα 12% γνωρίζουν. Και είμαι και σίγουρος ότι όταν τους ρωτήσει και αυτό το 12% που υποτίθεται γνωρίζουν, σίγουρα δεν μπορεί να ξέρουν. Άρα λοιπόν εδώ χρειάζεται μια διαφάνεια, ένα ξεκάθαρο. Το δικαίωμα συμβολέου, έτσι για να εξηγήσουμε λίγο παραπάνω στον κόσμο για να καταλαβαίνει, ξεκίνησε στη δεκαετία του 70. Τότε λοιπόν οι ασφαλιστικές εταιρείες ζήταγαν ένα δικαίωμα συμβολέου, έτσι το ονόμασαν, μια ελληνική πατέντα. Ελληνική εφεύρεση, γιατί τότε πραγματικά υπήρχαν έξοδο να τυπώσει ένα συμβόλαιο, να το εκδώσει στα λειτουργικά και όλα αυτά. Σήμερα λοιπόν όλα αυτά έχουν ξεπεραστεί και δεν μπορεί μετά από 50 χρόνια να συζητάμε για το δικαίωμα συμβολέου και μάλιστα το δικαίωμα συμβολέου έχει φτάσει σε ασφαλιστικές εταιρείες ξεκινάει από 15-17% και μπορεί να φτάσει και μέχρι 35% και 40% και σημειωτέων το δικαίωμα συμβολέου είναι ένα ασφάλιστο, το οποίο μπαίνει κατευθείαν στην τσέπη της εταιρείας, δεν υπάρχει ούτε προμήθειες ούτε τίποτα, ενώ στην ουσία εκεί πρέπει να ξεκαθαρίσει αυτό το θέμα και είναι θέμα καθαρά της εποπτικής αρχής και όχι μόνο, έτσι, αλλά πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, να υπάρξει μια διαφάνεια έτσι, για να αποκτήσουμε σιγά σιγά εμπιστοσύνη στο θεσμό. Να συνεχίσουμε. Λέγεται λοιπόν ότι το κόστος του ασφαλίστων στην υγεία είναι υψηλό και λέμε τι φταίει σε αυτό. Τα υψηλά κέρδη των ασφαλιστικών εταιρεών. Μιλάει για το 12%, το 18% όλοι οι παραπάνω λόγοι, το ρυθμιστικό πλαίσιο είναι 41% και οι υψηλές χρεώσεις των νοσοκομείων. Και για να τα εξηγήσουμε λιγάκι αυτά που έχουν σημασία, λέμε
λένε οι καταναλωτές ότι το 19%, 19, τόσο, δηλαδή το 20% περίπου, πιστεύουν ότι είναι υψηλές χρεώσεις των νοσοκομείων. Πραγματικά οι χρεώσεις των ιδιωτικών κλινικών είναι υψηλές και η ασφαλιστική αγορά βλέπει ότι όταν κάποιος προσέρχεται σε μια κλινική για μια νοσηλεία και είναι ασφαλισμένος, η χρέωση είναι 2 και 3 φορές παραπάνω από ό,τι αν θα πάει κάποιος ως ιδιώτης. Και τα νοσήλια, από μελέτες που έχουν γίνει και από έρευνες, είμαστε η δεύτερη χώρα στην Ευρώπη. Στην ουσία, λοιπόν, έχουμε πολύ φτηνότερα νοσήλια. Η Ισπανία ίσως τα μισά, η Γερμανία πολύ λιγότερα, η Γαλλία και μόνο η Ελβετία είναι λίγο παραπάνω από εμάς. Δηλαδή, έχουμε μισθούς Ελλάδας και νοσήλια Ελβετίας. Ελβετίας. Δηλαδή, Ναι. είναι Πολύ κάτι... ακριβή, Άρα, μια λοιπόν, βασική παροχή βεβαίως. που είναι η υγεία. Άρα, τι λέμε, γιατί λοιπόν ακριβένονται ασφάλιστρα, γιατί υπάρχει το κέρδος της εταιρείας, αυτά είναι οι καταναλωτές, οι κλινικές υπέρογες χρεώσεις και το ρυθμιστικό πλαίσιο που είπαμε προηγουμένως και θα το ξαναπούμε αναλυτικά, δεν. Το 40% λέει αυτό. Άρα έχουμε 40 συν 20, 60 συν 20, 80. Άρα λοιπόν όλοι οι παραπάνω λόγοι είναι που κάνουν τα ασφάλιστρα ακριβά. Εδώ λοιπόν θα πρέπει η πολιτεία να το δει, το Υπουργείο Ανάπτυξης, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορεί κάποιος να έχει μια ασφάλιση, όχι μόνο να ξεκινήσει μια ασφάλιση όταν είναι υγιής, αλλά να μπορέσει να την κρατήσει και να την έχει και στα γεράματα όταν την έχει ανάγκη. Κάτι που σήμερα δυστυχώς δεν υπάρχει αυτό και για τα τελευταία 2 χρόνια έχει γίνει πολύ μεγάλη κουβέντα γι' αυτό. Πάμε στην επόμενη. Πάμε να δούμε την επόμενη. Αυτές είναι. Ολοκληρώθηκαν. Αν θέλετε, μπορούμε να βλέπουμε λίγο και τον τίτλο για να ξέρει και ο κόσμος γιατί μιλάμε. Πάμε λοιπόν να σταθούμε σε 2-3 πράγματα τα οποία είναι σημαντικά. Ποια είναι αυτά? Καταρχήν, βλέπουμε τον κόσμο ότι έχει χειροτερέψει η κατάσταση της οικονομίας. Η αγοραστική δύναμη έχει μειωθεί, η κατάσταση οικονομική είναι χειρότερη τα τελευταία 2 χρόνια. Βλέπουμε και εδώ έχω και κάποια άλλα τα οποία μπορούμε να μην τα δείξουμε, αλλά να τα αναφέρω, αν μου δίνετε 2 λεπτά χρόνο. Ναι, έτσι, και να πούμε επίσης ότι ο κόσμος έχει κάνει πολύ μεγάλη περικοπή από τη διασκέδαση και από την τροφή. Έτσι. Τα τρόφιμα ήταν μεγάλο ποσοστό. Ναι, πολύ μεγάλο ποσοστό. Ενώ σε πρώτο βαθμό μάλλον όλοι οι πολίτες έχουν να αντιμετωπίσουν τη στέγαση, που είναι το πρώτο, που εκεί φεύγει ένα πολύ μεγάλο μέρος της δαπάνης, της χρηματικής δαπάνης το μήνα, και έχουν και τα υπόλοιπα φάρμακα, τηλεπικοινωνίες, έτσι ακριβώς. που είναι Εδώ και αυτό πολύ σημαντικό. θα κάνω λοιπόν μια ανασκόπηση και να τα δούμε όλα μαζί, γιατί όπως εξήγησα πριν, η έρευνα είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχει πάρα πολλά κομμάτια. Έτσι δείξαμε τα πιο σημαντικά. Πιο σημαντικά. Βλέπουμε λοιπόν και σας διαβάζω ότι έχει επηρεαστεί από την ακρίβεια το 86,4%. Η αγοραστική δύναμη τα τελευταία 2 χρόνια έχει χειροτερέψει κατά 74%, έτσι και η ίδια 18%, που σημαίνει 92% είναι η ίδια η χειρότερη. Σημαντικές δαπάνες λοιπόν που χρησιμοποιεί ο κόσμος στο σούπερ μάρκετ το 88%, ενέργεια, ρεύμα, καύσιμο το 58%, υγεία και φάρμακα το 38,9%, στέγαση, ενοίκιο και δάνειο το 17%. Έχει χρειαστεί να κόψετε ή να μειώσετε δαπάνες? Ναι, λέει το 79,6%. Δηλαδή 8 στους 10 έχουν μειώσει σημαντικές δαπάνες διαβίωσης κτλ. Ποιες δαπάνες μειώσατε? Αναγκαστικά ψυχαγωγία και διασκέδαση. Το ξέρουμε. Η ένδεση και η υπόδηση, παρόλα αυτά, η ένδεση και η υπόδηση με παλιά παπούτσια πιθανόν ο κόσμος, παπούτσια τα οποία τα έχει 52,7% και τα τρόφιμα κατά 37%. Δηλαδή κάτι πολύ σημαντικό. Ακόμα έχει αναγκαστεί ο κόσμος να κόψει και τρόφιμα. Ποιοι κλάδοι βλέπετε ότι έχουν δημιουργηθεί καρτέλ? Απάντησαν λοιπόν οι ερωτώμενοι το 71% στα τρόφιμα, τα καύσιμα 48,6%, η ενέργεια 52,3%, οι τράπεζες 48,2%, τηλεπικοινωνίες 42% και ασφάλειες 35%. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτούς περίπου σε όλη την αγορά, σε όλη την οικονομική ζωή του υπάρχουν ολιγοπόλια και καρτέλ. Οι ελεγκτικές αρχές ελέγχουν επαρκώς την αγορά? Όχι. Δηλώνουν ξεκάθαρα το 68%, 7 στους 10. Και 20% μιλάνε για λίγο, δηλαδή σύνολο 88%, το είπαμε και προηγουμένως. Πόσο ικανοποιείστε από τις τράπεζες? Λέει λοιπόν καθόλου το 15% και 15,6% και το 27% λίγο, άρα ένα 43% δεν είναι ικανοποιημένοι από τις τράπεζες. Πιθανόν εκεί είναι αυτοί όλοι που έχουν πάρει δάνεια και όλα αυτά που είναι πραγματικά λίγο πολύ, το ξέρουμε η μισή Ελλάδα. Οι άλλοι λοιπόν που έχουν μια απλή κατάθεση, αυτοί μια χαρά τα βλέπουν όλα. Η γνώμη σας για τα κόκκινα δάνεια, κάτι το οποίο το έχουμε κουβεντιάσει πολλές φορές και το ζούμε δίπλα μας. Το 74% λέει ότι είναι κακή, έτσι, και πολύ κακή η γνώμη για τα δάνεια. Τι ασφαλής διαθέτεται? 74% μιλάμε για αυτοκίνητο, 34% μιλάμε πάντα για την Αττική, να μην το ξεχνάμε αυτό, έχει ασφάλιση υγείας,
Και εδώ το 29% κατοικία και το 13% ασφάλιση ζωής και μόνο το 8% σε σύνταξη. Εδώ να σταθώ λιγάκι και να πω το εξής. Το 34% έχει ασφάλιση υγείας, που σημαίνει ότι αν χρειαστεί κάτι θα μπει σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο και δεν θα επιβαρύνει το σύστημα υγείας. Ελάτε όμως που με την απόφαση, μάλλον με αυτά που συνέβηκαν τα τελευταία χρόνια και με τις υπέρογγες αυξήσεις, πάρα πολλοί κόσμος έχει ακυρώσει τα συμβόλαια και αυτοί οι άνθρωποι που ανακυρώνουν ένα συμβόλαιο, πέρα από το θέμα αν είναι ηθικό ή όχι, που να πληρώνει χρόνια ένα συμβόλαιο και να το χάνει όταν το έχει ανάγκη, αυτοί οι άνθρωποι αναγκάζονται να πάνε σε ένα δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο ήδη είναι επιβαρημένο, θα δούμε και παρακάτω, άρα επιβαρύνει ακόμα περισσότερο. Άρα, άλλος ένας επιπλέον λόγος που θα πρέπει πραγματικά να σταματήσει αυτή η υπέρογγες αυξήσεις των ασφαλίστρων. Πολύ γρήγορα, για ποιο λόγο σταμάτησε το συμβόλαιο? Το 39% διότι είχε ψηλό κόστος. Το 39%, 38,9% διότι δεν τον ικανοποιεί οι παροχές και ένα 22% αναγκάστηκε όχι μόνο να κυρώσει το συμβόλαιο, αλλά και να πάρει το απόθεμα πίσω για να μπορέσει με αυτά τα χρήματα έτσι, να καλύψει βασικές του ανάγκες. Έγινε ενημέρωση από την τράπεζα για μια ασφάλιση, γιατί όπως είπαμε πριν, δυστυχώς και η τράπεζα πουλάει και ασφάλειες μαζί με όλα τα άλλα. Προφορική ενημέρωση το 22%, εγγράφος μόνο το 28%. Και έλαβε μια προφορική ενημέρωση, κάποια χαρτιά, αλλά βασίστηκε στην προφορική ενημέρωση το 42%. Δηλαδή βλέπουμε ότι πρόχειρη δουλειά κάνει η τράπεζα γύρω από την ασφάλιση κατά ένα 64%. Και εδώ κάτι πολύ σημαντικό. Όταν ασφαλιστήκατε στην τράπεζα, ήταν προϋπόθεση για να λάβετε έγκριση για δάνειο ή άλλο προϊόν. Εδώ λοιπόν το παρουσίασαν ως υποχρεωτικό το 36,3%. Δηλαδή, ενώ δεν είναι υποχρεωμένος κάποιος να αγοράσει ασφάλιση από την τράπεζα, τον υποχρέωσαν. Έτσι, και προσέξτε, και πάρα πολλοί άλλοι υποχρεώθηκαν, αλλά δεν το λένε, γιατί εντάξει, σου λέει ο διευθυντής κτλ. Ναι, για να πάρεις αυτό μια επιταγή, ξέρω εγώ, ή για να έχεις μια καλύτερη εξυπηρέτηση κτλ. Πρέπει να κάνεις και αυτό. Άρα, πρόχειρη δουλειά και έμεσος εκβιασμός. Το οποίο το λέμε, έτσι, αυτά πρέπει να τα λάβει υπόψη και η εποπτεία και όλοι οι καταναλωτές πάνω απ' όλα να ξέρουν ότι δεν είναι υποχρεωμένοι να αγοράζουν ασφάλεια από την τράπεζα βάσει νομοθεσίας. Πώς επιλέξατε να ασφαλιστείτε? Το 38%, έλαβε γνώση την αποζημίωση το 68% και πολύ γρήγορα. Αν εμπιστεύεστε. Μισό λεπτό ακόμα. Εμπιστεύεστε να αγοράσετε ασφαλιστικά προϊόντα από την τράπεζα? Καθόλου λέει το 52% και το 28% λέει όχι. Επειδή καταλαβαίνω ότι ο χρόνος μας πιέζει, θα ήθελα λοιπόν όλους τους καταναλωτές και θα ήθελα να παρακαλέσω το control να βγάλει, αν μπορούμε, το site. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μας ακούνε, όλοι οι καταναλωτές, όλοι οι Έλληνες καταναλωτές, να εγγραφτούν δωρεάν στο pkpins.gr. Είναι η Πανελλήνια Ένωση Καταναλωτών Ασφαλιστικών Προϊόντων, την οποία είμαι πρόεδρος. Καλούμε λοιπόν όλους τους καταναλωτές να κάνουν εγγραφή στο site μας, είναι δωρεάν, ώστε να λαμβάνουν ενημέρωση για όλα αυτά και να μπορούν να προστατεύονται από όλες αυτές τις πρακτικές. Και μάλιστα μια τελευταία κουβέντα, την 5η μεθαύριο 20 του μήνα έχουμε ζητήσει και μας δέχεται η Τράπεζα Ελλάδος, η εποπτική αρχή του χώρου μας, για να εξηγήσουμε και να ενημερώσουμε για όλα αυτά. Σας ευχαριστώ καταρχήν για την υπομονή σας και για τον χρόνο που μου δώσατε. Ας ελπίσουμε ότι βοηθήσαμε τον κόσμο και όποτε χρειαστείτε κάτι, είμαι στη διάθεσή σας.